Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, πλησιάζουν, όπως λέει και ο Μιχάλης, Χριστούγεννα. Έχω αρκετές συνταγές, φίλες μου, για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, σε γλυκά αλλά και σε φαγητά. Σήμερα, συγκεκριμένα, θα φτιάξω δούκισσα. Την εδώ, την έκανα εψές, έμεινε το κομμάτι, ήταν η γιορτή του Μιχάλη. Ονομαστική γιορτή. Και έκανα την ωραία δούκισσα σε σχήμα στρογγυλών, έμοιαζε σαν τούρτα. Ειλικρινά, από γεύση και άρωμα είναι εξαιρετική, αλλά και πανεύκολη. Τι είναι, θα κόψεις και το άλλο? Να το κόψουμε ρε μάνα. Τι είναι να πάει στα παιδιά κάτω. Και τούτον. Και τούτο θα πάει κάπου άλλο. Όχι, μπορώ να το φάω. Δε τι ωραίο, Μιχάλη. Δε τι ωραίο. Δε τι ωραίο. Και από μέσα, δε τι ωραία που κόφηκεται. Μια ομορφιά. Το ωραίο είναι ότι απλοποιάστε συνταγές. Ακριβώς, για να είναι εύκολες, διότι και εγώ τρέχω και έτσι θέλω να τα προλαβαίνω, αλλά να έχω και κάτι ωραίο παρουσιάσιμο, ιδίως στις γιορτές. Υπέροχη δούκισσα. Από την Ελίζα με πολύ πολύ αγάπη. Σε σχήμα κέικ τούρτας. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για τούρτες του γάμου. Ναι. Κάθε δημιουργία μου, χαίρεσαι. πολλά, ιδίως άμα έρθει όπως τη φανταστώ και όπως την σκεφτώ, ειλικρινά είναι μεγαλύτερη με ευχαρίστηση. Νιώθω μεγάλη χαρά. Τώρα έτσι που το βλέπω έτσι όμορφο, καμαρώνω το. Δεν θέλω να το φάω, μόνο να το βλέπω. Να το δοκιμάσω, ναι. Γι' αυτό, φίλοι και φίλες, γευτείτε κι εσείς αυτήν τη χαρά. Τη χαρά της δημιουργίας. Ασχοληθείτε, δημιουργήστε, είναι καλό για την υγεία. Και τι ωραία, Μιχάλη, συνδυάζεται δε, πάστε ο κομμάτι που έχω κόψει, τα μπισκότα και το χαλεπιανό. Ειλικρινά, φίλες μου, κάντε το τώρα τις γιορτές, είναι απλό, εύκολο. Έχω αρκετές συνταγές χριστουγεννιάτικες, Christmas cake, βασιλόπιτες, μελομακάρονα, με σιρόπιν και σοκολάτα, μπισκότα, φιλικοτά, κουραπιέδες, μπράουνες. Φίλες μου, αναζητήστε τα από την Ελίζα και θα τα βρείτε. Είναι όλα δοκιμασμένα και εγγυημένα, μετρημένα στην τρίχα. Όσοι ακολουθήσουν τις οδηγίες σου βήμα-βήμα έχουν εγγυημένη επιτυχία. Και τούτες που θα μπουν φέτος, το ίδιο, δοκιμασμένες, εύγευστες και εύκολες και με υλικά που μπορούμε εύκολα να τα προμηθευτούμε. Τα υλικά όλα είναι γραμμένα και στην περιγραφή το βίντεο. Από κάτω. Και συνεχίζομαι. Εν τω μεταξύ, Μιχάλη, και φαγητά έχω αρκετά για τα Χριστούγεννα, για τα χριστουγεννιάτικα ρεβελιόν μας. Έχουμε τον κάμο, έχουμε γουρουνιά, έχουμε σουντζουκάκια, έχουμε χάρι, μακαρόνια, κεφτέδες. Φίλες μου, αναζητήστε τα. Ό,τι θέλετε, αρκεί στο τέλος να βάλετε από την Ελίζα. Από την Ελίζα, και ό,τι δεν έχουμε θα τα συμπληρώσουμε σιγά σιγά. Έχουμε πάνω από 600 συνταγές αρκετές. Και προσθέτουμε συνεχώς. Ακριβώς. Μια εμπειρία 40 χρόνων, ρε μάνα, έχω πάρα πολλά πράγματα, γεμάτα τετράδια, γεμάτα βιβλία. Και έχουμε και φίλους επαγγελματίες που μας προμηθεύουν με συνταγές, όπως ο φίλος ο Ανδρέας δίπλα που μας έδωσε. Ζαχαροπλάστες, μαγείρι. Μας έδωσε τα βιβλία του. Και τον ευχαριστούμε για αυτό. Και συνεχίζουμε με τα υλικά για την δούκισσα, τούτον το μοσαϊκό κέικ. Είναι 2 συσκευασίες μπισκότα Timber και κάθε συσκευασία είναι 225 γραμμάρια. Συνολικά 450 γραμμάρια. Θέλω τη σοκολάτα μου. Εδώ έχω τα κουμπάκια, προτιμώ τα κουμπάκια, τούτα τα τρόμς, είναι πιο εύκολα, λιώνει πιο εύκολο, Μιχάλη. Και ενώ τα άλλα θέλει να τα κόψεις, ενώ τούτα είναι κομμένα έτοιμα, εγώ τα βρίσκω γενικά πιο εύκολα. Να διαλέγετε καλές μάρκες σοκολάτα για να έχει ωραία γεύση το κέικ που θα κάνετε. Είναι σημαντικό η ποιότητα της σοκολάτας για να έχετε ωραίο αποτέλεσμα. Τα υλικά να είναι καλά υλικά. Τα καλύτερα. Εδώ έχω 400 γραμμάρια τούτα τα ντρόμ σοκολάτα, είναι η γάλακτος σοκολάτα αυτή. Υπάρχει και η μαύρη σοκολάτα, εγώ θα χρησιμοποιήσω όμως γάλακτος σήμερα. Επίσης, έχω 2 κομμάτια βούτυρο. Δεν είναι ολόκληρες συσκευασίες. Η ολόκληρη συσκευασία είναι 250 γραμμάρια.
Ναι. Εδώ έχω 200 γραμμάρια βούτυρο γάλακτος ανάλατο και εδώ άλλα 200 γραμμάρια βούτυρο γάλακτος αλατισμένο. Στη σοκολάτα, φίλες μου, όπως έχω παρατηρήσει, χρειάζεται λίγο αλάτι. Θέλω να βάλω μόνο τον ανάλατο, γι' αυτό βάλω μισό ανάλατο και μισό αλατισμένο. Συνολικά έχω 400 γραμμάρια βούτυρο γάλακτος. Και δεν προσθέτεις αλάτι? Δεν προσθέτεις αλάτι, διότι θα το πάρω από τον αλατισμένο μου βούτυρο. Ωραία. Και οι 400 γραμμάρια τα ντρόμ στα σοκολατάκια τούτα. Άλλον υλικό. Άλλον υλικό είναι το γάλα. Εδώ έχω φρέσκα γκρέμα 200 ml και φρέσκο γάλα άλλα 200 ml. Δηλαδή συνολικά σε γάλα είναι 400 ml. Δηλαδή πάμε 400, 400, 400. Βούτυρο 400, κουβερτούρα 400, γάλα συνολικό 400 και τα μπισκότα μας. Για να αρωματίσω τούτη τη δούκισσα μου θα βάλω και μια βανίλια, αλλά θα βάλω και ενσάνς πορτοκαλιού. Είναι άρωμα πορτοκαλιού, διά ιδιαίτερο άρωμα. Αν δεν έχετε, φίλες μου, μπορείτε να βάλετε ένα λικεράκι, μπορείτε να βάλετε κονιάκ, αλλά και τούτο είναι πολύ ωραίο. Εγώ χρησιμοποιώ το τούτο. 2-3 σταγόνες θα μου δώσει το άρωμα που θέλω. Ιδίως η σοκολάτα θέλει κάτι σαν πορτοκάλι, σαν μανταρίνι, τούτη μυρωδιά για να πιάσει τη γεύση. Ωραία. Είναι ωραία που σου αρέσει. Ακριβώς. Για μένα, εγώ έτσι το θεωρώ. Ο καθένας έχει τις δικές του απόψεις. Επίσης, την διακόσμησα από πάνω με φιστίκια υγιεινής, χοντροαλεσμένα. Τα χαλεπιανά. Μπορείτε να βάλετε εντοκάριδο, μπορείτε να βάλετε τρούφα, ό,τι σας αρέσει, φίλες μου. Εγώ έτσι τη διακόσμησα και ήταν εξαιρετική. Ήταν απλή, αλλά ωραία. Φαίνεται μια ωραία τούρτα. Και έχω εδώ ένα πιάτο που έβαλα αυτόν τη βραχιόλα, όπως τη λέω εγώ, διότι ανοίγει και κλείνει τούτη τη φόρμα. Είναι ρυθμιζόμενη και θα δείτε πώς θα την χρησιμοποιήσω. Άρα, θέλουμε πεν μαρί. Τώρα να βάλω πρώτα τη φρέσκα γκρέμα. Βάλω πρώτα τη φρέσκα γκρέμα, φίλες μου, γιατί έχω τον λόγο μου και μετά θα γύρω και το γάλα, ώστε να την πάρω όλη. Όσοι μπορήσω να την πάρω. Και πάμε να λιώσουμε σε μπεν μαρί τούτα τα υλικά. Φίλες μου, έβαλα την κατσαρόλα μου με περίπου 2 δάχτυλα νερό, αλλά το νερό να μην κουμπά πάνω στο βάση του άλλου μας του σκεύους. Θα μπει εδώ. Μπορούσε να τον κόψω σε πιο μικρά κομματάκια, αλλά θα λιώσει, φίλες και φίλοι μου, μην ανησυχείτε. Είναι πολύ δοκιμασμένα. Ξεκινούμε με δυνατή φλόγα. Ναι, εντάξει, να μην κάψουμε μόνο τα χερούλια, να μην ευκαινεί η φλόγα μας εκτός της κατσαρόλας. Τούτον πρέπει να το προσέχουμε και στα τηγάνια, διότι μπορεί να κάψουμε τα χέρια, Μιχάλη. Του σκεύους. Πρέπει η φλόγα να είναι κάτω από τη βάση, να μην βγαίνει εκτός, διότι θα κάψουμε τα χερούλια. Τούτο βέβαια καίγονται, αλλά έχει χερούλια που καίγονται. Ακριβώς, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί με τη φλόγα μας. Έχουν λιώσει. Έχουν λιώσει σχεδόν, έμεινε και το βουτυράκι. Και όπως μου έλεγες, δεν βάζεις ζάχαρη καθόλου, ούτε αυγά. Ούτε αυγά. Την γλύκα την παίρνει από τη σοκολάτα. Είναι πανεύκολη συνταγή. Άρα κόβεις και το βούτυρο. Μπορούσα από την αρχή να το κόψω. Για να λιώσει πιο εύκολα. Αλλά επειδή ήθελα να σας το δείξω, δεν τον κόψα, ενώ θα μπορούσε να το κόψω από την αρχή. Σε μικρά κομματάκια, επειδή είναι τα σοκολατάκια μας μικρά. Θα να λιώσουν ταυτόχρονα. Ακριβώς. Μόλις λιώσουν, θα βάλω τη βανίλια μου. Πάει και μια βανίλια. Ένα φακελάκι, 5 γραμμάρια. 5 γραμμάρια. 5 γραμμάρια, πάει και βανίλια. Στο τέλος και να βάλω και 2-3 σταγόνες. 2-3 σταγόνες. Τι είναι αυτό? Είναι άρωμα πορτοκαλιού, εσάνς πορτοκαλιού. Έτσι το να δεις, μυρίζει πορτοκάλι. Παραπάνω η φλούδα του πορτοκαλιού που μυρίζει. Εμαντζίνο που θέλουμε. Εντζίνο που θέλουμε. Μυρίζει σοκολάτα τώρα που στα κοντά. Μυρίζει σοκολάτα και επειδή έπιασαν και τα αρώματα της βανίλιας και του πορτοκαλιού. Φίλες μου, να το σβήσω, ελειώσε, θα το αφήσω να ηρεμήσει λίγο, να κάτσει λίγο η βράστη του, να μην είναι τόσο ζεστή και θα δείτε πώς θα συνεχίσω. Να το αφήσω έτσι 5-10 λεπτά
Αν τα θέλουμε τα μπισκότα μας να είναι μαλακά μέσα, θα τη ρίξουμε έτσι ζεστή. Αν τα θέλουμε πιο τραγανά να είναι μέσα, αφήνουμε τη λίγο και... Μάλιστα, διότι αν τη ρίξεις πιο ζεστή, μαλακώνουν. πιο χαμνή, θα απορροφήσουν τα μπισκότα. Τα μείγμα από αυτό και θα είναι πιο μαλακά τα μπισκότα. Ναι. Ενώ αν το αφήσεις να πέσει λίγο η θερμοκρασία του... Όχι πολλά, να μην μπορούμε να το ανακατέψουμε, διότι θέλω το να είναι ρευστό. Θέλουμε το να είναι ρευστό, να μπορέσω να το ανακατέψω. Ναι, να πάει παντού. Ακριβώς. Αλλά αν μπήξει λίγο, να το πούμε, δεν θα απορροφήσουν τα μπισκότα τόσο πολλά και θα τα βρίσκεις μέσα έτσι τραγανά. 5-10 λεπτά να το έχω να ηρεμήσει, να το φύγω από το μπερμαρί και να συνεχίσω. Σε μικρά κομματάκια να φαίνονται. Να τα βρίσκεις μέσα. Αν έχει κανένα πολλά μεγάλο, κόφουμε το. Είναι ωραίο μπισκότο τούτο. Εδώ είναι σωστό, θα να πάει σωστό τούτο. Άφηκα τα απλώς για να σας τα δείξω, φίλες και φίλοι μου. Είναι πολλά ωραίο, όπως το κάνω, πάει πολλά και για τα Χριστούγεννα. Τις γιορτές των Χριστουγέννων. Επειδή έχει μπισκότο, έχει σοκολάτα. Η διάμετρος που να την αφήκω, που το έκανα το προηγούμενο, ήταν περίπου τόση. Δηλαδή, 17 με 18. Επήγαινε προς τα εκατοστά. Το ύψος της. Τα πάει προς 8. Το εκατοστά ύψος. Ναι. Από τη στιγμή που έζησε στη φλόγα, έχουν περάσει 5 λεπτά που. Για να τη γύρω. Πέρασαν 8 λεπτά. Πάει λοιπόν το μείγμα μας στα μπισκότα. Θα πάρουμε όσο περισσότερο μείγμα μπορούμε. Και όπως μου είπες, το ζεστό νερό που έβραζε για να λιώσουν τα σοκολατάκια και το βούτυρο, τώρα πήγαν στο δοχείο που ήταν μέσα του η σοκολάτα για να πληθεί. Να πληθεί, εντάξει, να βάλουμε κι άλλο νερό, αλλά βοηθά το να το ξεπλύνεις γρήγορα. Οπότε τώρα θα μεταφερθούν στη βρασόλα σου. Τώρα το αφήνουμε άλλο λίγο να σταθεροποιηθεί λίγο. Εβιάζομαστε να εμπιώ πηχτό το μείγμα μου, να μην είναι ρευστό. Διαφορετικά είναι να βγει έξω από τη βρασόλα προς την πιατέλα. Περιμένουμε έτσι λίγο να τραβήξω και να τα ρίξω. Θα γίνει έναν εξαιρετικό μοσαϊκό, μια ωραία τούρτα και ένα κομμάτι. Καλεπιανά που θα μπουν από πάνω. Ακριβώς. Θέλω να κρατάς έτσι λίγο, το σαν στο χέρι και να το βάλω σιγά σιγά. Ναι. Να κάτσει μες στη βάση. Θα το γυρίσεις αυτό. Ναι, Μιχάλη, αλλά κάτσει μες στη βάση του πιάτου. Εντάξει, μες στο κέντρο. Μες στο κέντρο. Πάμε λοιπόν. Μεταφέρουμε το μείγμα στη βρασόλα μας τώρα. Πίσω, είναι λίγο πίσω. Πίσω να μπορώ να βλέπω, Μιχάλη, δεν βλέπω. Η κάμερα να πάει πίσω. Ναι, αν μπορώ να βλέπω να το βάλω. Να το σκοπίσω με να μπορεί να φύγει έξω. Μίξη μπορεί να την μεγαλώσεις λίγο τη βρασόλα. Με θέλω τον αψηλό. Ένα λεπτό, Μιχάλη, να δεις να μπορεί να γίνει. Ένα λεπτό. Μαζεύεις λοιπόν, ό,τι σοκολάτα βγήκε έξω, τη φέρνεις μέσα. Να σταθεροποιηθεί σε λίγο. Και το στρώνεις, Ναι, να στρώσει, να στρώσει έτσι ωραία. Ό,τι φκένει μαζεύκεται, να το καθαρίσουμε κιόλας. Περίμενε. Καθαρίζουμε τα παντού. Είδες το που στάθηκε. Πήρες όσοι μπορούσες με το κουτάλι και καθαρίζεις την υπόλοιπη μέχρι αυτήν κουζίνα. Σταθεροποιήθηκε τώρα, είδες τι. Ναι. Οπότε τώρα πριν να πήξει θα βάλουμε και τα χαλεπιανά. Σπασμένα φιστίκια Αιγίνης. Όσα θέλουμε βάλουμε, φίλες μου, έτσι να μπουν εμένα είναι καμιά 90 γραμμάρια, αλλά δεν θα τα βάλω όλα νομίζω. Τώρα να δούμε, είναι πολλά. Ωραία να έχει τα χαλεπιανά. Πιέζω τα κιόλας έτσι μέσα για να με πέφτουν μετά. Να μπουν μέσα στη σοκολάτα να δέσουν. Ακριβώς. Τώρα που ακόμα είναι υγρή η σοκολάτα, βοηθάμε να τα βάλω. Θα δώσουν και ωραίο χρώμα. Βέβαια. Είναι τα όμορφα. Να βάλω μπόλικα με την κάτω για να κάτσει και καλά μέσα στη βραχιόλα και να βγει ωραίο το σχήμα της. Να μην μείνουν κενοί χώροι. Ακριβώς. Έτσι. Τώρα πως ζεστή. Μην ακοθείτε πως να σας βγει λίγο έξω. Θα είναι για λίγο μετά να σταθεροποιηθεί. Να το πιάνετε και να το βάλετε λίγο που πάνω και να σε δουν την κατάσταση. Ωραία. Τώρα, φίλες μου, όπως είναι, θα την βάλω στο ψυγείο. Εχθές, επειδή την ήθελα το απόγευμα, έβαλα τη στην κατάψυξη. Για να πήξει γρήγορα να την έχω στο τραπέζι. Τούτην επειδή δεν βιάζομαι, θα την βάλω στο ψυγείο μου και αύριο το πρωί θα είναι έτοιμη. Άντε, Μιχαλάκη μου. Είμαστε στην επόμενη μέρα. Ναι. Είπαμε να βιαζόμαστε, το βάζουμε στην κατάψυξη. Αν δεν βιαζόμαστε, το αφήνουμε στο ψυγείο. Μιχαλή, πώς ανοίγει. το πράγμα, αν το διάς γύρω,
Ναι, μεγαλώνει. Όχι μεγαλώνει, Ανοίγει κόφτει διάμετρος. σου το κιόλας. Α, το ξεκολλάει Το και ξεκολλά. το γλυκό από το μέταλλο. Ναι, ακριβώς. Και το άλλο έτσι το καμά και διώ του γυρό. Και ξεκολλά σου το γυρό. Βλέπεις, πάει ωραία. Βλέπεις το ωραία πάει. Στην αρχή μπορεί να σε δυσκολέψει. Αλλιώς σφιχτό. Ναι, αλλά μετά να πάει να κάνεις τη δουλειά σου μια χαρά. Άρα Είναι και σαν είναι μαχαίρι κιόλας. σαν μαχαίρι. Και σαν μαχαίρι. Τώρα Και, να το ανοίξουμε. μάλιστα. Έτω. Και βγαίνει φίλες και φίλοι μου. Έτω. Με Πολύ πλαστικό ωραίο. θέλει. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραίο να. Πάρα πολύ ωραίο ψηφιδωτό. Θα μας κόψεις κανένα κομμάτι να το Όχι, είναι ετοιμάσουμε. τελειώσαμε ακόμα. Έχουμε κι άλλο decoration. Τι να το κάνεις χριστουγεννιάτικο. Ναι. Θα του βάλεις και λίγο ιντοκάριδο. Τι του κάνεις τώρα, Θα Λίζα. του βάλω και το ιντοκάριδο του. Πολλά τώρα που είναι μαλακόν τέλος πάντων. Σοκολάτα. Όπως το άλλο. Βλέπεις το άλλο. Μιχάλη, όπως θέλουμε το διακοσμούμε. Είναι θέμα του καθενός. Ακριβώς και εξαρτάται και από την εποχή. Και που προορίζεται. Αν είναι για παιδικό, μπορείτε να βάλετε τρουφάκια χρωματιστά. Τώρα, επειδή είναι χριστουγεννιάτικο, πρέπει να του δώσουμε μια διαφορετική νότα, ας πούμε, να το σονίσουμε λίγο. Προσέχεις. Να γίνει μια ωραία σαν τούρτα. Δεν ήταν ωραία που την επήρα στη γιορτή σου. Εντυπωσιακό. Άρεσε σε όλους. Ακριβώς. Είναι η λεπτομέρεια που διά την ομορφιά. Κάνει τη διαφορά. Ακριβώς. Η λεπτομέρεια. Δεν είναι πιο όμορφο τώρα. Πέμ. Βέβαια. Και αν έχει αείπη, πέτει. Να κόψουμε από το προηγούμενο. Το ίδιο με τον ίδιο τρόπο έχουν γίνει. Ακριβώς είναι τα ίδια. Απλώς του τον έσπασες λίγο περισσότερο τα χαλεπιανά. Εντάξει, είναι και εκείνα περίπου τα ίδια. Ωραία. Άτε τώρα θα το πιάσουμε έτσι Τι να προσεκτικά. το καταφέρεις. Ναι, να το βάλουμε ωραίο εδώ. Κάτσα το στο κέντρο. Είναι ωραίο. Άντε, είναι χαλάκι μου, είναι ωραίο. Λείπουν τα κεράκια. Θέλουμε κεράκια για χριστουγεννιάτικο. Τώρα το στολίσουμε κι άλλο. Είναι όμορφο. Πολλά ωραία, πολλά ωραία. Φτιάξτε κι εσείς φίλοι και φίλες αυτήν την υπέροχη δούκισσα. Απολαύστε την, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Δώστε like στο βίντεο για να το έχετε στα αγαπημένα σας, προωθήστε το για να το δουν και άλλοι και να το φτιάξουν και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Καλές γιορτές. Φίλοι και φίλες, είναι αλήθεια ότι η δούκισσα είναι από τα κέικ που μου αρέσουν πολύ. Όποτε έχει γλυκά, ένα κομμάτι δούκισσα θα το βάλω στο πιάτο μου. Είναι από τα κέικ που μου αρέσουν. Εις υγεία σας. Γεια σου. Εξαιρετικό όμως, πάρα πολύ ωραίο. Ειδικά όταν είναι από τα χέρια της Ελίζας μου. Ευχαριστώ. Είναι το κάτι άλλο. Ειλικρινά. Είναι Φίλες μου, κάντε εδώ τώρα τις γιορτές ένα πλό. ακριβώς όπως σας δείχνει η Ελίζα. Θα απολαύσετε έναν υπέροχο κέικ. Δεν είναι πολύ γλυκό, δεν έχει ζάχαρη, δεν έχει αυγά. Αν θα το κάνουν σε σχήμα κορμού, στη φόρμα που θα το βάλουν, είναι καλό να βάλουν πλαστική μεμβράνη για να τους βγει. Εμένα με βόλεψε τούτο. Η βρασόλα. Ναι, τούτο το βραχιόλι, τούτο δαχτυλίδι, το ψησόμενο, με βόλεψε χωρίς να βάλω. Αν όμως το έκανα σε ταψί άλλον, θα έβαλα την πλαστική μου μεμβράνη. Θα το διατηρήσουμε στο ψυγείο μέχρι να το φάμε. Μόνο αν θέλουμε γρήγορα να μας πήξει, θα το βάλουμε στο θάλαμο για 3-4 ώρες να σφίξει και θα το βγάλουμε λίγο έξω. Πριν το σερβίρουμε. Και μετά θα συνεχίσει στο ψυγείο, όχι στην κατάψυξη. Πολλά ωραίο. Πολλά επιτυχία, πολλά ωραία. Χωρίς ζάχαρη, χωρίς αυγά. Οι αναλογίες των υλικών τέλειες. Πάει το κομματίντσι, είναι και μεγάλο. Και με ένα ποτήρι κεφίρ, είσαι μια χαρά. Φτιάξτε το, απολαύστε το, γράψτε μας στα σχόλια σας και να είστε καλά. Γεια. Όπως έχω πει όμως, αν θα το βάλετε σε άλλο σκεύος, θα βάλετε πλαστική Ευχαριστώ μεμβράνη. πολύ. Έχουμε βίντεο για το αϊράνι. Και για το αϊράνι και για το Και κεφίρ. για το Τούτο είναι κεφίρ. κεφίρ. Τούτο είναι με δυόσμο και αλάτι. Όπως μου αρέσει.